καρφίτσα της γιαγιάς μου, νομίζω. Ή κάτι τέτοιο. Πρέπει να είναι vintage, να την πουλήσεις. Και άμα είναι κάτι πολύτιμο και το σκοτώσω. Για παλιά το κόβω. Αν ήταν εδώ η κυριούλα, θα μας έλεγε να το ψάξουμε στο chat του GPT. Εδώ το κλιτζάνι μας λέει. Και μας δίνει και τα ψυχολογικά μας. Εγώ για καμιά συνταγή ψάχνω. Εγώ το βλέπω στιλιστικά. Εγώ για κανένα διαγώνισμα για τους μαθητές μου. Κάτσε, έλα εδώ να το βγάλουμε μία φώτο να δούμε τι θα βγάλει. Ωραία, μπομπογκλάντ. Δεν θέλει. Τελικά βγάζει τίποτα, τι λέει? Εδώ λέει ότι φτιάχτηκε το 1900 στη Σμύρνη από έναν Αρμένιο χρυσοχό για μία αρχόντισσα Σμυρνιά. Γλυκό μου κορίτσι, σου χαρίζω αυτή την καρφίτσα που μου χάρισε και εμένα η μάνα μου τη μέρα του γάμου μου. Να είσαι ευτυχισμένη, ευλογημένη και να την κρατάς πάντα κοντά στην καρδιά σου. Γλυκιά μου Μανούλα, σε ευχαριστώ πολύ. Θα την κρατώ πάντα πάνω μου, σαν φυλακτό, ό,τι κι αν γίνει. Αυτό που έγινε όμως ξεπερνάει κάθε φαντασία. Καταστροφή, διωγμή, βιασμοί, σκοτωμή. Είδα τον πόνο των ανθρώπων, την απόγνωση, τον τρόμο στα μάτια τους, αλλά και την ανάγκη για ελπίδα. Μου τη χάρισε ένα όμορφο κορίτσι ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Μετά έγινα εγώ, νέα, γεμάτη όνειρα, γύρω στο 30. Το θέατρο ήταν η απόδρασή μου, τα μπουλούκια το καταφύγιό μου. Φορούσα την καρφίτσα σαν σημάδι πως κάποιος, κάπου, κάποτε με αγάπησε. Ήταν εποχές δύσκολες, γεμάτες ανασφάλεια, όμως εκείνη η καρφίτσα με κρατούσε. Ύστερα ήρθε ο πόλεμος. Εγώ δασκάλα. Στην τάξη δίδασκα ελευθερία. Έξω από την τάξη, αντίσταση. Οι Γερμανοί με σκότωσαν. Κάποιος έκρυψε τα βιβλία μου σε ένα σεντούκι και εκεί μέσα έβαλε και την καρφίτσα μου. Σαν να ήξερε. Και εκείνη περίμενε, σιωπηλή, να περάσει το σκοτάδι. Ώσπου κάποτε βρέθηκα ξανά στο φως, στη δεκαετία του 60, μέσα σε ένα ατελιέ, ανάμεσα σε σχέδια, υφάσματα, χρώματα. Με φόρεσε μια γυναίκα που πίστευε στη δημιουργία, στη δική της δύναμη. Τότε δεν ήμουν πια απλό στολίδι, ήμουν έμπνευση, σύμβολο χειραφέτησης. Τα χρόνια περνούσαν. Άλλοι με φορούσαν, άλλοι με αγνοούσαν. Έγινα μέρος της καθημερινότητας. Όμορφη, ναι, αλλά ξεχασμένη. Το παρελθόν μου χάθηκε μέσα στη σιωπή. Κινδύνεψα να γίνω εμπόρευμα. Μια ακόμα παλιά καρφίτσα. Όμως, η τεχνολογία, η ανακάλυψη με ξαναέφεραν στο φως. Κάποιος με βρήκε, με ρώτησε «Ποια είσαι?» και εγώ άρχισα να μιλώ. Δεν είμαι πια απλώς ένα κόσμο. Είμαι μαρτυρία. Είμαι ιστορία. Έχω πάθει πλάκα. Αξίζει πολλά τελικά. Τελικά σκέφτομαι να μην πουλήσω. Θα έχει μεγάλη συναισθηματική αξία. Νομίζω είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις.
ωραίος καθρέφτης. Εδώ. Λες να είναι μαγικός. Μάλλον. Τι ωραία καρφίτσα. Ποιανού είναι? Της γιαγιάς μου μάλλον. Μία καρφίτσα, πολλές φωνές. Από στολίδι, φυλαχτό. Από μνήμη, σύμβολο. Ένα αντικείμενο απλό, που κουβαλάει ψυχές και τόπους. Και τώρα μιλώ ξανά.